Λοιπόν, καλησπέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαστε εδώ. Να σας πω ότι αυτή είναι η πρώτη παρουσίαση του Cyprus Prep Point Prep Month. Το Cyprus Prep Point είναι το κέντρο πληροφόρησης και ενδυνάμωσης από την κοινότητα για την κοινότητα, όπου παρέχουμε πληροφορίες και υποστήριξη σε άτομα που επιλέγουν να παίρνουν PrEP ή που τους ενδιαφέρει να μάθουν περισσότερα για την PrEP. Και να σας πω επίσης ότι όσοι θέλετε μπορείτε να κρατήσετε τις ερωτήσεις για το τέλος. Θα γίνει recorded η παρουσίαση η σημερινή, ούτως ώστε να μπορούμε να την μοιραστούμε στο κανάλι YouTube της Κίνησης Συμπαράστασης για το AIDS. Θα σας παρακαλέσω να κρατήσετε τα μικρόφωνα και τις κάμερες σας κλειστές μέχρι το τέλος και λίγο πριν την ανοιχτή συζήτηση που θα γίνει θα σταματήσω το recording ούτως ώστε να μπορούμε να μιλάμε και πιο άνετα για να τεθούν οι ερωτήσεις. Να καλωσορίσω τον καθηγητή Γιώργο Νικολόπουλο, καθηγητή επιδημιολογίας και δημόσιας υγείας από το Πανεπιστήμιο Κύπρου. Γιώργο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ που είσαι μαζί μας. Και ο Γιώργος θα μας μιλήσει για το τι πρέπει να γνωρίζει κανείς σε σχέση με την PrEP. Γιώργο, το μικρόφωνο σε σένα. Χρήστο, καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα σε όλους, όλες που βρίσκονται σήμερα εδώ μαζί. Όντως, περάσαν αρκετά χρόνια από τότε που κάναμε εκείνη την προσπάθεια και παρουσιάσαμε, νομίζω, χρήσιμες πληροφορίες, χρήσιμα δεδομένα, τα οποία αφορούσαν στην Κύπρο. Θα θέλαμε να ήμασταν σε καλύτερο στάδιο, δηλαδή η PrEP να δίνεται στην Κύπρο και τώρα να συζητάμε ίσως τα αποτελέσματα από την χορήγησή της, από τη λήψη της και να βλέπουμε τα θετικά. Βέβαια, ποτέ δεν είναι αργά. Εμείς συνεχίζουμε την προσπάθεια και σε ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δίνεις να συζητήσουμε σήμερα μαζί με όσους και όσες βρίσκονται εδώ κάποια πράγματα εισαγωγικά, όπως είπαμε, για το τι είναι η PrEP. Σε ευχαριστώ επίσης που έτσι χαριτολογώντας με λες καθηγητή. Ο πραγματικός τίτλος είναι αναπληρωτής καθηγητής. Ελπίζω σύντομα να είμαι πρωτοβάθμιος, αλλά νομίζω εσύ προτρέχεις και το παίρνω ως ευχή. Λοιπόν, θα μου επιτρέψετε να κάνω το share. Βλέπετε την οθόνη? Ναι, μια χαρά. Βλέπουμε το PowerPoint, ναι. Okay. Ωραία. Λοιπόν, είμαι ο Γιώργος ο Νικολόπουλος, αναπληρωτής καθηγητής επιδημιολογίας και δημόσιας υγείας στην Ιατρική Σχολή στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Έχω πολλά χρόνια που ασχολούμαι με τον HIV, όχι από την κλινική του πλευρά, αλλά από την ερευνητική, επιδημιολογική και στο κομμάτι της δημόσιας υγείας και της πολιτικής, από διάφορα μετερίζια και από τον Φορέα Δημόσιας Υγείας στην Ελλάδα όταν ήμουν εκεί, αλλά και από το χώρο του Πανεπιστημίου και στην Ελλάδα και τώρα στην Κύπρο. Όπως είπαμε, σήμερα θα κάνουμε μια προσπάθεια να παρουσιάσουμε κάποια βασικά στοιχεία για την PrEP, την προφύλαξη πριν την έκθεση. Βέβαια, θεωρώ, όπως είπα και στον Χρήστο πριν ξεκινήσουμε, ότι θα ήταν χρήσιμο να συνδέσουμε, αν θέλετε, τη θεραπεία και την πρόληψη με την PrEP. Άρα, επιτρέψτε μου μια εισαγωγή πριν μπούμε σε αυτήν καθ' αυτήν την PrEP. Ίσως όλοι μας και όλες μας γνωρίζουμε ότι ο HIV είναι ένας μικροοργανισμός, ένας ιός,
Αν κάτι έχει ιδιαίτερο είναι ότι προκαλεί χρόνιες καταστάσεις και μολύνει τα κύτταρα του νοσοποιητικού μας συστήματος, και αυτό με τα χρόνια οδηγεί σε μια δύσκολη κατάσταση, κάτι το οποίο βίωσαν συνάνθρωποι μας όταν πρωτοδιαγνώστηκαν έτσι, περιστατικά HIV, μιλάμε δεκαετία του 80, δεκαετία του 90. Βέβαια, κάποιος βλέποντας ότι ο HIV είναι ιός, μια ερώτηση που θα μπορούσε να κάνει είναι, μα δεν υπάρχει εμβόλιο για έναν ιό? Έτσι, και επειδή είναι και της μόδας τα εμβόλια, να το ρωτήσει εύλογα, διότι θα ήταν μια λύση αυτή. Δυστυχώς στην περίπτωση του HIV είναι δύσκολα τα πράγματα να αναπτύξουμε ένα εμβόλιο. Δεν υπάρχει εμβόλιο. Υπήρξε μια επιτυχής προσπάθεια πριν από πολλά χρόνια σε μια κλινική μελέτη και βλέπετε εδώ το σχετικό διάγραμμα που δείχνει ότι το εμβόλιο ήταν πιο αποτελεσματικό από το να μην πάρεις κάτι, να πάρεις ένα εικονικό έτσι, μόριο. Γιώργο, Ναι. βλέπουμε ανοιχτό το PowerPoint, αλλά έχουμε μείνει στο πρώτο slide. Ίσως να πρέπει να κάνεις κάποιο full screen. Είμαστε στο πρώτο slide που λέει Prep 101, τι πρέπει να γνωρίζεις. Και δεν προχώρησε. Ναι, ναι. Δώστε μου μισό λεπτάκι. Δούμε πώς θα το... Νομίζω εκείνο είναι το slideshow. Ναι, το slideshow. Κάτσε να το ξαναδώ. Τώρα βλέπουμε το PowerPoint ανοιχτό. Ναι. Νομίζω αν πας πάνω στο... Τώρα. Όχι. Τώρα ναι. Τώρα προχωρά, ναι. Ωραία, ωραία. Οπότε είχα ξεκινήσει να μιλάω για το εμβόλιο. Είπαμε ότι δεν υπάρχει κάτι. Υπήρξε μια δοκιμή πριν από πολλά χρόνια και αυτό έχει να κάνει με την ιδιαιτερότητα του ιού, ότι πολλαπλασιάζεται γρήγορα, ενσωματώνει μεταλλάξεις, προστατεύει τις πρωτεΐνες του και έτσι δεν μπορεί το νοσοποιητικό σύστημα να το αντιμετωπίσει. Συνεπώς θα πρέπει τουλάχιστον σε επίπεδο πρόληψης να δούμε άλλες λύσεις. Αυτό που αναμφίβολα πέτυχε η επιστήμη και η κοινότητα και οι άνθρωποι με HIV, διότι αυτό ήταν μια συλλογική προσπάθεια, είναι να αναπτυχθούν πολύ καλά φάρμακα. Και έτσι, ενώ δεν έχουμε πετύχει την ίαση της HIV λίμωξης, δηλαδή να εξαφανίζεται ο ιός μέσα από το σώμα, παρόλα αυτά ο πολλαπλασιασμός του ιού καταστέλλεται σε πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα και το επιτυχάνουμε αυτό με την χρήση των λεγόμενων αντιρετροϊκών φαρμάκων, τα οποία δίνονται σε ένα συνδυασμό με τουλάχιστον 3 από αυτά, και η αποτελεσματικότητα έχει φανεί μέσα στα χρόνια και εδώ είναι μια πρόσφατη μελέτη η οποία δείχνει στο διάγραμμα αυτό ότι, για παράδειγμα, ένας άντρας που έχει μολυνθεί λόγω της σεξουαλικής επαφής με έναν άλλο άντρα και ξεκίνησε την αντιρετροϊκή θεραπεία, το ART που βλέπετε μετά το 2015, αν κοιτάξετε δεξιά στο γράφημα αυτό, και ο άνθρωπος αυτός έχει καλό ανοσοποιητικό σύστημα, δηλαδή ξεκίνησε και τη θεραπεία σχετικά έγκαιρα. Αυτός λοιπόν ο άνθρωπος έχει ένα προσδόκιμο επιβίωσης, αν μολυνθεί, αν είναι στα 40 του, περίπου 37 με 38 χρόνια, πάρα πολύ κοντά στα 40 και κάτι χρόνια που έχει ένας άνθρωπος χωρίς HIV. Επομένως, λόγω των αντιρετροϊκών φαρμάκων, οι άνθρωποι με HIV ζουν
περίπου, με κάποιες διαφορές και ανάλογα λίγο με τον τρόπο μετάδοσης και φυσικά ανάλογα με το αν έχεις πρόσβαση στα φάρμακα αυτά, περίπου το ίδιο με τους ανθρώπους χωρίς HIV. Ωστόσο, έχουμε θεραπεία για να ζουν οι άνθρωποι όσο το δυνατόν περισσότερο, περίπου το ίδιο με τους ανθρώπους χωρίς HIV, αλλά οι νέες μολύνσεις σε παγκόσμιο επίπεδο συνεχίζονται και βλέπετε ότι πάνω από 1 εκατομμύριο άνθρωποι εκτιμάται ότι μολύνονται κάθε χρόνο. Εδώ είναι τα νούμερα του 2023. Συνεπώς, πέρα από το κομμάτι της θεραπείας, θα πρέπει να εστιάσουμε στο κομμάτι της πρόληψης. Και για να κάνεις πρόληψη σε ένα ιό, έναν μικροοργανισμό, θα πρέπει να δεις πώς μεταδίδεται. Και η μετάδοση, τη γνωρίζουμε, μπορεί να γίνει μέσω της σεξουαλικής επαφής, άνευ προφυλάξεων, ή μέσω της κοινής χρήσης ενέσιμου υλικού ή και κάθετα από τη θετική μητέρα στο παιδί. Επομένως, καταλαβαίνουμε αυτόματα, βλέποντας τους τρόπους μετάδοσης, ότι δεν μπορούμε να έχουμε εκ των πραγμάτων μόνο έναν τρόπο πρόληψης. Άρα πρέπει να έχουμε διάφορους τρόπους πρόληψης που πολλές φορές θα πρέπει να τους δώσουμε και με συνδυασμό ή σίγουρα να τους έχουμε διαθέσιμους αυτούς τους τρόπους πρόληψης στους ανθρώπους ανάλογα με τον κίνδυνο που μπορεί να έχουν για να μολυνθούν. Και φυσικά, κοιτάζοντας τους τρόπους μετάδοσης, δηλαδή τη σεξουαλική επαφή, τη χρήση ενέσιμου υλικού, καταλαβαίνουμε ότι μιλάμε για τομείς της ανθρώπινης επιθυμίας, ανθρώπινης ζωής, που πολλές φορές η κοινωνία μπορεί να κατηγορήσει, να ενοχοποιήσει, να στιγματίσει. Άρα, όταν σχεδιάζουμε πρόληψη και πολιτικές πρόληψης στον HIV, θα πρέπει να λάβουμε και αυτές τις παραμέτρους υπόψης μας. Και προφανώς, ακριβώς λόγω της εξέλιξης της επιστήμης, αλλά και της προτροπής και της δράσης της κοινότητας, και θα πρέπει να το τονίζουμε αυτό, διότι βρισκόμαστε σε ένα καλό σημείο για τον HIV, ακριβώς διότι συντονισμένα και οι άνθρωποι με HIV και οι άνθρωποι σε όλες τους χώρους και στις ομάδες που μπορεί να καθίστανται περισσότερο ευάλωτοι στον HIV, πάλεψαν για να γίνουν οι επενδύσεις αυτές, και βλέπουμε λοιπόν στις μέρες μας ότι έχουμε αρκετά μέσα για να προλάβουμε τη μετάδοση, τα οποία μπορεί να είναι είτε συμπεριφορικά, όπως η χρήση προφυλεκτικού, ή περισσότερο ιατρικά. Βλέπουμε εδώ πάλι χάπια, φάρμακα ή παρεμβάσεις μείωσης βλάβης που αφορά στους ανθρώπους που κάνουν ενέσιμη χρήση. Αυτά τα πολλαπλά μέτρα πρόληψης, ο συνδυασμός μέτρων πρόληψης, η ποικιλία μέτρων πρόληψης, θα πρέπει να βασίζεται η χρήση του στην τεκμηρίωση, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, δηλαδή να έχουμε επιστημονικές μελέτες που δείχνουν την αποτελεσματικότητά τους για να υποστηρίξουμε την υλοποίηση όταν κάποιες μπορεί να αμφιβάλλουν για αυτό. Θα πρέπει να γίνεται με πλήρη σεβασμό των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, δεν επιβάλλεις πράγματα, δίνεις επιλογές στους ανθρώπους, και εννοείται ότι αυτό πρέπει να γίνει με τη συμμετοχή της κοινότητας, και νομίζω είναι αυτό ακριβώς, Χρήστο, που γίνεται εδώ με την προσπάθεια αυτή στην Κύπρο. Άρα χρειαζόμαστε όλα αυτά, και εννοείται συνεργασία και συστηματική δράση σε πολλά επίπεδα. Τώρα, επειδή ακριβώς μιλάμε με την PrEP, να έρθουμε και να εστιάσουμε λίγο στα βιοιατρικά στοιχεία της πρόληψης, όλα αυτά τα οποία γίνονται με τον έλεγχο για τον HIV, την ασφάλεια του αίματος, η περιτομή είναι ένα επίσης βιοιατρικό μέτρο πρόληψης, οι θεραπείες υποκατάστασης για τους ανθρώπους που είναι εξαρτημένοι σε ψυχοδραστικές ουσίες, η θεραπεία των άλλων σεξουαλικώς μεταδεδομένων λοιμόξεων, όλα αυτά λειτουργούν ως ιατρικές, ας το πούμε, παρεμβάσεις πρόληψης, αλλά και η αντιρετροϊκή θεραπεία που αναφέρθηκε πιο πριν, δηλαδή τα φάρμακα τα οποία δίνονται για να αυξήσουν
το προσδόκιμο επιβίωση των ανθρώπων με HIV στα ίδια σχεδόν επίπεδα με τους ανθρώπους χωρίς HIV και να βελτιώσουν και την ποιότητα ζωή τους. Αυτά τα ίδια φάρμακα μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για πρόληψη. Και εδώ η πρόληψη μπορεί να είναι και όταν θεραπεύεται κάποιο άτομο με τον HIV να καθίσταται επί της ουσίας μη μεταδοτικό, και είναι αυτό που λέμε treatment as prevention, αλλά και να δίνονται τα αντιρετροϊκά είτε μετά την έκθεση στον HIV, είναι το post-exposure προφυλάξης που δεν το καλύπτουμε σήμερα, ή να δίνεται αυτή η προφύλαξη πριν την έκθεση. Το treatment as prevention νομίζω έχει ακουστεί περισσότερο και ο ρόλος του ως πρόληψη, και μάλιστα έχουμε το μότο, το U equals U, ότι το undetectable είναι untransmittable. Με άλλα λόγια, αν δεν ανιχνεύεται ο ιός μέσα στα βιολογικά υγρά, στο αίμα του ατόμου με HIV, τότε το άτομο αυτό δεν είναι μεταδοτικό, και αυτό δεν είναι κάτι που το χρησιμοποιούμε απλά γιατί εμείς θέλουμε να αποστιγματοποιήσουμε τον HIV, είναι διότι υπάρχει η επιστημονική τεκμηρίωση που τα υποστηρίζει αυτά και υπάρχουν κλινικές μελέτες. Βλέπετε από το 2011 η πρώτη, η οποία έδειξε ότι όσο πιο νωρίς θεραπεύσεις έναν άνθρωπο με HIV, τόσο λιγότερες γίνονται οι μεταδόσεις στους συντρόφους, στις συντρόφους αυτών των ατόμων. Και μετά από αυτήν την κλινική δοκιμή έγιναν αρκετές μελέτες σε οροασύμβατα ζευγάρια που το ένα άτομο είναι θετικό, το άλλο είναι αρνητικό, και φάνηκαν τα ίδια πράγματα, ότι δεν υπάρχει μετάδοση όταν το οικό φορτίο κινείται σε πάρα πολύ χαμηλά επίπεδα. Και μάλιστα σε πρόσφατη συστηματική ανασκόπηση, σε κορυφαίο ιατρικό περιοδικό, ανακοινώθηκε ακριβώς αυτό, ότι συνδυάζοντας όλα τα δεδομένα, ο κίνδυνος μόλυνσης σε ένα σύντροφο από το σύντροφό του που είναι θετικό το άτομο στον HIV είναι σχεδόν μηδενικός όταν το οικό φορτίο κινείται σε χαμηλά επίπεδα. Τώρα, όπως σας είπα, τα αντιρετροϊκά μπορούν να χρησιμοποιηθούν και πριν την έκθεση στον HIV. Με άλλα λόγια, να χρησιμοποιηθούν σε άτομα που είναι αρνητικά, δεν έχουν μολυνθεί. Άρα όταν μιλάμε για PrEP, μιλάμε για χρήση αντιρετροϊκών φαρμάκων σε ανθρώπους χωρίς τον HIV. Και αυτά τα αντιρετροϊκά φάρμακα μπορούν να χορηγηθούν είτε από το στόμα. Υπάρχει επίσης και ο κολπικός δακτύλιος για γυναίκες, αλλά αυτό δεν θα μπούμε σε περισσότερες λεπτομέρειες σήμερα, και υπάρχει και η ενέσιμη χρήση. Η PrEP υπάρχει για να εμποδίσει τον πολλαπλασιασμό του HIV μετά την είσοδό του μέσα στον οργανισμό. Ακριβώς διότι υπάρχει φάρμακο σε κάποιες συγκεντρώσεις, ο HIV δεν μπορεί να πολλαπλασιαστεί και τα λίγα υλικά σωμάτια, ο μικρός αριθμός ιών που βρίσκεται μέσα στον οργανισμό μπορεί να εξουδετερωθεί από το νοσοποιητικό σύστημα, να μην επεκταθεί από τον χώρο στον οποίο μπήκε και να μην έχουμε την μόλυνση. Σίγουρα όμως δεν προστατεύει η PrEP από άλλα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα νοσήματα. Δεν σε προστατεύσει από τη σύφυλλη, δεν σε προστατεύσει από τη γονόρρεια, προστατεύει από τον HIV. Αξίζει να σημειώσουμε ότι είναι μια παρέμβαση πρόληψης η οποία συστήνεται από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, και όχι μόνο από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, και από το Κέντρο Ελέγχου και Πρόληψης Νοσημάτων στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Ευρώπη. Άρα είναι κάτι το οποίο στην παγκόσμια κοινότητα είναι ευρέως αποδεκτό ως μέτρο πρόληψης. Όπως είπαμε, η PrEP είναι χορήγηση αντιρετροϊκών φαρμάκων σε άτομα χωρίς τον HIV. Έχουμε την από του στόματος χορήγηση, η οποία βασίζεται σε ένα αντιρετροϊκό φάρμακο, την τενοφοβύρη, που μπορεί να δοθεί σε συνδυασμό με κάποιο άλλο αντιρετροϊκό. Εδώ μπορεί να έχουμε είτε τα πατενταρισμένα φάρμακα ή κάποιο γενώσιμο. Έχουμε τον κολπικό δακτύλιο που είναι ένα άλλο φάρμακο, η δαπιβιρίνη, και υπάρχει άλλο ένα που μπορεί να δοθεί ενέσιμα, ενδομυϊκά, είναι η καμποτεκραβίρη, και η οποία είναι long acting, δηλαδή την κάνεις και επαναλαμβάνεις την ένεση μετά από κάποιο χρονικό διάστημα, περίπου 2 μηνών.
αυτό που συζητάμε στην Κύπρο αυτή τη στιγμή και με βάση το σχέδιο, το πλάνο που έχει διαμορφωθεί και εγκριθεί, είναι την από του στόματος χορήγηση της ΠρΕΠ, βασιζόμενη στο αντιρετροϊκό φάρμακο την τενοφοβήρη σε συνδυασμό με ένα άλλο αντιρετροϊκό. Τώρα, όπως ανέφερα και προηγουμένως, στην πρόληψη στον HIV είναι σημαντικό να δίνουμε την τεκμηρίωση. Δηλαδή, αυτά βασίζονται σε πολύ γερά επιστημονικά δεδομένα. Δεν είναι δηλαδή κάτι έτσι επιφανειακό που δεν έχει ψαχθεί αρκετά. Η πρώτη κλινική δοκιμή παρουσιάστηκε στη βιβλιογραφία το 2010, ήταν σε άντρες που κάνουν σεξ με άντρες και βλέπετε ότι η από του στόματος χορήγηση τενοφοβήρης με το άλλο αντιρετροϊκό, την εμτρισιταβίνη, είχε μια πολύ σημαντική αποτελεσματικότητα. Βλέπετε αυτή την μπλε καμπύλη που δείχνει την πιθανότητα μόλυνσης από τον HIV, η οποία συνεχώς ήταν κάτω από αυτούς οι οποίοι παίρνανε πλασίμπο, δηλαδή μια εικονική μορφή φαρμάκου. Και μετά από αυτήν την πρώτη μελέτη του 2010, η οποία έφερε αλλαγές πολύ σύντομα σε πολλές δυτικές χώρες, ασχέτως αν εμείς βρισκόμαστε τώρα το 2025 και συζητάμε αυτά τα πράγματα, ακολούθησαν αρκετές άλλες μελέτες, είτε με ένα αντιρετροϊκό ή συνήθως με δύο αντιρετροϊκά, και εδώ βλέπετε τα αποτελέσματα σε μια πρόσφατη συστηματική ανασκόπηση και μετανάλυση σε κορυφαίο ιατρικό περιοδικό από τον φορέα που υπάρχει για την αξιολόγηση προληπτικών προγραμμάτων στις Ηνωμένες Πολιτείες, και είναι μια σύνοψη των αποτελεσμάτων, κατά κάποιο τρόπο ένας μέσος όρος όλων των μελετών, και βλέπετε εκεί που είναι τα βελάκια, αριστερά της κάθετης γραμμής υπάρχει ένα μαύρο σχήμα, θυμίζει έτσι ένα διαμάντι, ένα ρόμβο, το οποίο βρίσκεται αριστερά της κάθετης γραμμής του 1 και δείχνει την αποτελεσματικότητα, η οποία όταν αθροίσεις όλες αυτές τις μελέτες, ένας μέσος όρος ξεπερνάει, η μείωση δηλαδή της πιθανότητας να μολυνθείς αν παίρνεις PrEP, το 50%. Και αυτή η πιθανότητα γίνεται ακόμη μεγαλύτερη, δηλαδή μπορεί να ξεπεράσει, όπως βλέπουμε εδώ, σε αυτό το σχήμα, στο πάνω βέλος, το 70% όταν η συμμόρφωση στη χρήση της PrEP είναι υψηλή, και σιγά σιγά αυτό μπορεί να μειώνεται ή και να πάβει να είναι σημαντικό, όπως βλέπετε στο τρίτο κάτω βέλος, όταν η συμμόρφωση στην λήψη της PrEP γίνεται πολύ χαμηλή. Και η συμμόρφωση δεν είναι κάτι απλό, διότι πολλές φορές οι άνθρωποι μπορεί εκ των πραγμάτων να μην μπορούν για διάφορους λόγους, είτε δικούς τους είτε δομικούς, νορμών κτλ. Να λαμβάνουν την PrEP, και αυτό είχε φανεί σε γυναίκες στις, νομίζω, σε αφρικανικές χώρες όπου δεν υπήρξε η αποτελεσματικότητα που θα περίμενες, ακριβώς λόγω του ότι δεν ήταν σωστή η συμμόρφωση στην λήψη της PrEP. Όταν αυτό γίνεται, εννοείται ότι η PrEP είναι αποτελεσματική για όλα τα άτομα, με κάποιες οδηγίες βέβαια, αλλά για όλους και για όλες μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να προστατευτούν από την σεξουαλική μετάδοση του HIV, αλλά και από την μετάδοση μέσω της ενέσιμης χρήσης. Η PrEP είναι αποτελεσματική και όταν δεν παίρνετε σε καθημερινή βάση ένα δυσκείο την ημέρα, αυτού του συνδυασμού αντιρετροϊκών φαρμάκων, αλλά και όταν παίρνετε on demand, δηλαδή πριν από ένα συμβάν που εμείς εκτιμούμε ότι μπορεί να διατρέχουμε κάποιον κίνδυνο να μολυνθούμε, κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου και αμέσως μετά τη λήξη αυτής της ημέρας που μπορεί να υπολογίζουμε ότι ο κίνδυνός μας να μολυνθούμε είναι αυξημένος. Ήταν η μελέτη Hypergay, η οποία είχε γίνει στη Γαλλία και η οποία έδειξε ότι και με αυτόν τον τρόπο αντιδόσεις την PrEP η αποτελεσματικότητα είναι πάρα πολύ ψηλή,
βλέπετε την αποτελεσματικότητα με τον ρόμβο που σας λέω, αυτό το διαμαντάκι το μαύρο που είναι αριστερά της κάθετης γραμμής του 1, με το βελάκι το θαλασσί που βλέπουμε την αποτελεσματικότητα. Εννοείται ότι η PrEP έχει δοκιμαστεί και με μία έτσι αλλαγμένη μορφή της τενοφοβήρης. Είπαμε ότι είναι το βασικό αντριτροϊκό φάρμακο στην από του στόματος χορήγηση. Είναι αυτό η αλαφέναμίδη, είναι μια άλλη μορφή, η οποία έδειξε ότι είναι της ίδιας αποτελεσματικότητας με την κλασική μορφή της τενοφοβήρης σε άντρες που κάνουν σεξ με άντρες. Και όπως ανέφερα, έχουμε και την καμποτεκραβήρη, η οποία έχει δείξει καλύτερη αποτελεσματικότητα από του στόματος χορήγηση. Βλέπετε σε αρκετούς πληθυσμούς και σε cis άτομα και σε trans άτομα. Το μόνο ζήτημα το οποίο υπάρχει εδώ είναι προφανώς το υψηλότερο κόστος, το σημαντικά υψηλότερο κόστος από τη χορήγηση της καμποτεκραβήρης. Παράλληλα, έχουν γίνει και αρκετές μελέτες πέρα από τις κλινικές δοκιμές για την αποτελεσματικότητα σε πληθυσμιακό επίπεδο της PrEP και εδώ τα στοιχεία και από Αγγλία και από Αυστραλία και από περιοχές στις Ηνωμένες Πολιτείες είναι θετικά και το βλέπουμε και από τις μολύνσεις αυτές καθ' αυτές αλλά και από την εφαρμογή μαθηματικών μοντέλων, άρα και πέρα από το χώρο των κλινικών δοκιμών σε εισαγωγικά των ελεγχόμενων πειραμάτων σε ανθρώπους για να δούμε την αποτελεσματικότητα φαρμάκων και προληπτικών μέτρων. Σε πληθυσμιακό επίπεδο βλέπουμε ότι η PrEP βοηθάει, μειώνει τις νέες μολύνσεις, την επίπτωση του HIV. Υπάρχει κάτι που θα πρέπει να μας προβληματίσει για την PrEP. Σημαντικές ανεπιθύμητες ενέργειες δεν έχουν καταγραφεί. Βέβαια, αν κάποιος λαμβάνει PrEP και εμφανίσει κάτι, ακριβώς επειδή μιλάμε για ένα φαρμακευτικό μέτρο πρόληψης, θα πρέπει να υπάρχει επικοινωνία με τον γιατρό που την έχει χορηγήσει και υπάρχουν και κάποιες αντενδείξεις αν υπάρχει διαταραχή της νεφρικής ή υπατικής λειτουργίας, αλλά αυτό είναι κάτι το οποίο το συζητάει το άτομο που ενδιαφέρεται με τον γιατρό που συνταγογραφεί την PrEP. Υπάρχουν κάποιες ανησυχίες για την πιθανή ανάπτυξη αντοχής, δηλαδή εάν το άτομο παίρνει PrEP και μολυνθεί από τον HIV, τότε τα δύο φάρμακα δεν φτάνουν και επομένως υποθεραπεύεται και μπορεί να αναπτυχθεί ένας ιός ο οποίος θα είναι ανθεκτικός μετά στην πλήρη θεραπεία που θα πρέπει να πάρει το άτομο αυτό. Παρόλα αυτά, τα όποια περιστατικά εμφανίστηκαν είναι σπάνια. Ναι, μεν υπάρχει ως προβληματισμός, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο έτσι αμφισβητεί την υλοποίηση ενός τέτοιου προγράμματος, ακριβώς διότι είναι σπάνιο. Και το άλλο ζήτημα, το οποίο αξιοποιείται και από άλλες πλευρές, πέρα από τις επιστημονικές, είναι ότι αυτό θα ευνοήσει τις μολύνσεις από τα άλλα σεξουαλικώς μεταδιδόμενα παθογόνα, διότι ένα άτομο το οποίο θα ξεκινήσει την PrEP θα το κάνει, θα ξεχάσει κάθε τρόπο πρόληψης και αυτό θα οδηγήσει σε άλλες μολύνσεις. Στοιχεία τα οποία υπάρχουν έτσι και από πρόσφατες μελέτες και είναι αυτό στο οποίο συγκλίνω και εγώ επιστημονικά, είναι ότι μπορεί να έχεις αύξηση των σεξουαλικώς μεταδιδόμενων λοιμόξεων, αλλά το πιο πιθανό είναι να μην αποτελεί αποτέλεσμα του ότι ο άνθρωπος ξεκίνησε PrEP και μετά άρχισε να μην προσέχει για τίποτα και κολλάει τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα. Μάλλον οι άνθρωποι αναγνωρίζουν οι ίδιοι ότι βρίσκονται σε μια περίοδο επισφαλούς, ας το πούμε, σεξουαλικής συμπεριφοράς και είναι ακριβώς αυτός ο λόγος για τον οποίο αναζητούν την PrEP για να προστατευτούν από τον HIV. Και εν πάση περιπτώσει, ακόμα και αν υπάρχουν περισσότερα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα, η χορήγηση της PrEP, η οργανωμένη χορήγηση της PrEP σημαίνει ότι οι άνθρωποι αυτοί θα έχουν πρόσβαση σε συμβουλευτική, θα έχουν πρόσβαση σε ιατρική θεραπεία για τα σεξουαλικώς μεταδεδομένα νοσήματα εγκαίρως. Τώρα, για όποιον και όποια από εσάς θέλει έτσι να κοιτάξει από έγκυρες πηγές περισσότερα, εννοείται ότι η κοινότητα θα είναι διαθέσιμη, όλοι μας θα είμαστε διαθέσιμοι να συζητήσουμε και να εξηγήσουμε περισσότερα. Νομίζω το κείμενο που έχει στα αγγλικά ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας είναι εξαιρετικό και με πολύ ωραία γραφήματα και εικόνες για το τι είναι η PrEP, τη δοσολογία της με περισσότερες λεπτομέρειες που φαντάζομαι όταν
θα γίνει και μια κουβέντα με κάποιον κλινικό γιατρό λοιμοξιολόγο που χορηγεί PrEP να συζητηθεί περισσότερο. Το συστήνω πάντως ανεπιφύλακτα για όποιον θα θέλει να δει με απλά λόγια επιστημονική πληροφορία. Τώρα, πού βρισκόμαστε όσον αφορά στις εξελίξεις για την PrEP, υπάρχει έτσι μια πολύ σημαντική ανακάλυψη, ας το πούμε. Είναι ένα άλλο αντιρετροϊκό, η λενακαπαβίρη, η οποία χορηγείται ενέσιμα 2 φορές το χρόνο, δηλαδή κάθε 6 μήνες. Και τι μας έδειξε ως μέτρο πρόληψης του HIV, δηλαδή σε αρνητικά άτομα, ως PrEP. Ενώ το Cabotegravir σας έλεγα ότι δίνεται κάθε 2 μήνες, αυτό δίνεται κάθε 6 μήνες. Βλέπουμε σε πληθυσμούς τόσο cis γυναικών, όσο και cis αντρών, αλλά και μη διαδικών ατόμων, τρανς ατόμων κτλ. Ότι ο κίνδυνος, η πιθανότητα μόλυνσης είναι σχεδόν μηδανικός, πολύ χαμηλότερος από του στόματος χορήγηση PrEP, που ούτως ή άλλως είδαμε ότι η αποτελεσματικότητα είναι πολύ υψηλή. Άρα έχουμε κάτι συγκλονιστικό μπροστά μας, το οποίο λειτουργεί στις κλινικές δοκιμές σε σημείο που να αρχίζουν να συζητάνε στην επιστημονική κοινότητα ότι μάλλον έχουμε κάτι σαν εποχικό εμβόλιο, το οποίο δίνεται μια φορά το εξάμηνο. Άρα, έτσι με ερωτηματικό, χρειαζόμαστε τελικά εμβόλιο για τον HIV. Παρ' όλα αυτά βρισκόμαστε μακριά από μια εφαρμογή της λενακαπαβίρης τέτοια που θα έχει την αξία, διότι βλέπουμε ότι η αξία είναι τεράστια, διότι το κόστος είναι πολύ ψηλό. Επειδή χρησιμοποιείται και θεραπευτικά, στη θεραπεία το κόστος αδρά, έτσι όπως το θυμάμαι, μπορεί να ξεπερνάει σε ετήσια βάση τα $40,000. Άρα είναι κάτι το οποίο πρέπει να συζητηθεί και νομίζω γίνονται κάποιες συζητήσεις για το πώς αυτό θα γίνει πραγματικά προσβάσιμο. Επαναλαμβάνω ότι εμείς συζητάμε στην Κύπρο την από το στόματος χορήγηση που θα βασίζεται στην τενοφοβίρη. Τώρα, ερχόμενος προς το τέλος σιγά σιγά, θέλω να πω ότι στην περίπτωση του HIV, ναι μεν δεν έχουμε ίαση, δεν εκκριζώθηκε ο HIV όπως ενδεχομένως μπορούμε να πετύχουμε με τα φάρμακα που υπάρχουν στην υπατήτηδα C, αλλά έχουν γίνει πολύ σημαντικά βήματα και με την θεραπεία να χρησιμοποιείται ως μέτρο πρόληψης, μπορούμε να κοιτάμε αισιόδοξα στο μέλλον. Αλλά για να λειτουργήσει η θεραπεία θα πρέπει πολλοί άνθρωποι να την πάρουν και θα πρέπει και πολλοί άνθρωποι σε πολύ μεγάλα ποσοστά, βλέπετε αυτά τα νούμερα, τα περιβόητα 95, να παίρνουν και την προφύλαξη πριν την έκθεση, την PrEP, στο πλαίσιο της συνδυασμένης παρέμβασης πρόληψης. Και εάν συμβούν αυτά, ο φορέας για τον HIV των Ηνωμένων Εθνών, έτσι πολύ γνωστός για τις δράσεις του σε όλο τον κόσμο, οραματίζεται το 2030 να τερματίσει το AIDS ως απειλή, δηλαδή να μειώσει πάρα πολύ τις νέες μολύνσεις από τον HIV και να μην υπάρχει AIDS. Είμαστε εκεί, μπορούμε να το πετύχουμε το 2030? Μάλλον δεν μπορούμε να το πετύχουμε και σίγουρα δεν μπορούμε να το πετύχουμε σε παγκόσμια κλίμακα, αλλά έχουμε τα εργαλεία και ενδεχομένως κάποιες χώρες συμπεριλαμβανομένης της Κύπρου μπορεί να φτάσει σε πολύ καλύτερα επίπεδα το 2030. Η Κύπρος είδε αρκετές μολύνσεις από τον HIV τα τελευταία χρόνια με κάποια μείωση, έτσι πιο πρόσφατη. Υπάρχουν μολύνσεις, υπάρχουν κατεξοχήν μολύνσεις μέσω σεξουαλικής επαφής, άρα η PrEP είναι ένα πολύτιμο εργαλείο που μπορεί να δράσει για όλους, αλλά και για τις λίγες μολύνσεις που έχουμε από την ενέσιμη χρήση ψυχοτρόπων ουσιών. Το να πάμε μόνο με την χορήγηση θεραπείας στους ανθρώπους με HIV για να έχουμε αυτό το treatment as prevention, δηλαδή να μην μολυνθούν οι σύντροφοι, δεν φτάνει. Και αυτό το είδαμε ειδικά και στην Κύπρο, όπου κάναμε μελέτες μοντελοποίησης που έχουν δημοσιευτεί πρόσφατα και οι οποίες έδειξαν ότι για να λειτουργήσει κάτι πρέπει από το 2025, και φτάσαμε στο 2025, να δώσουμε εκτός από θεραπεία στα άτομα που έχουν HIV, σε αυτά τα υψηλά νούμερα,
και την PrEP μαζί και με τις υπόλοιπες παρεμβάσεις πρόληψης, γιατί το θυμίζω αυτό, δεν υπάρχει ένα πράγμα, λειτουργούμε συνδυαστικά. Και αν το κάνουμε αυτό, ναι, η Κύπρος μπορεί να πιάσει το στόχο να βάλει ένα τέλος στον HIV. Με ποια μορφή? Να μειώσει την επίπτωση πάρα πολύ χαμηλά, πάνω από 90%. Ωστόσο, η PrEP δεν χορηγείται ακόμα στην Κύπρο. Εδώ βλέπετε ένα παλαιότερο διάγραμμα. Στην Ελλάδα κάτι ξεκίνησε, έχουν εγκριθεί τα πράγματα. Νομίζω ότι κάτι ξεκίνησε τώρα, αλλά όχι στο επίπεδο που θα θέλαμε. Στην Κύπρο, όπως ανέφερε ο Χρήστος, και χαιρόμαστε πάρα πολύ γι' αυτό, και μετά από χρόνια έχουμε μία πρόταση η οποία έχει εγκριθεί από την Εθνική Επιτροπή και από τον Υπουργό Υγείας, και χαιρόμαστε διότι τη δουλέψαμε, δηλαδή τη δούλεψε η ιατρική κοινότητα, η επιστημονική κοινότητα, οι κοινότητες δημόσιας υγείας και η ίδια η κοινωνία των πολιτών και οι οργανώσεις, και μπορούμε να το συζητήσουμε μαζί εδώ με τον Χρήστο. Αυτό που με χαροποιεί και εμένα ως άτομο είναι ότι δεν βάλαμε περιορισμό στην πρόσβαση, σε όποιον και όποια πιστεύει ότι βρίσκεται σε κίνδυνο να μπορεί να αναζητήσει, και χωρίς να τίθεται ζητήματα ασφάλισης. Οι μεταδόσεις των λιμωδών νοσημάτων δεν γνωρίζουν τέτοια πράγματα. Υπάρχει πρόβλεψη για μια ανάπτυξη σε 3 στάδια, δηλαδή να ξεκινήσουμε από τους χώρους που ήδη βρίσκονται οι άνθρωποι, οι ειδικοί, οι λοιμοξιολόγοι, σε συγκεκριμένα νοσοκομεία της Κύπρου, αλλά σιγά σιγά να το επεκτείνουμε και στα υπόλοιπα, στην υπόλοιπη Κύπρο, και μετά να μπουν και οι προσωπικοί γιατροί, και να υπάρχει και η δυνατότητα πρόσβασης και από μη νοσοκομιακά περιβάλλοντα. Και το πιο σημαντικό είναι, Χρήστο, το δουλέψαμε μαζί, έτσι, και όχι μόνο μαζί, εμείς οι δύο, εννοώ η κοινότητα και οι οργανώσεις, και νομίζω κάναμε αυτό το οποίο θα πρέπει να γίνεται όταν συζητάμε για πολιτικές πρόληψης. Κλείνοντας λοιπόν, η PrEP είναι απαραίτητη στο πλαίσιο συνδυαστικών παρεμβάσεων πρόληψης. Πρέπει να είναι ένα από τα πράγματα που θα παρέχουμε μαζί με όλα αυτά τα οποία λειτουργούν, και όταν αυτά χρησιμοποιηθούν, όταν εφαρμοστούν, τότε ναι, μπορούμε να πιάσουμε τους στόχους, μπορούμε να βάλουμε το AIDS στο περιθώριο και την HIV μόλυνση να κινείται σε πολύ χαμηλά επίπεδα. Έχουμε αυτή τη στιγμή ένα πλάνο, έχουμε ένα πρόγραμμα το οποίο έχει λάβει έγκριση και από την Εθνική Επιτροπή και από τον Υπουργό. Θα πρέπει να το υλοποιήσουμε το ταχύτερο δυνατό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο και την υπομονή, μάλλον κράτησε λίγο παραπάνω. Χρήστο, αυτά. Μια χαρά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα σταματήσω την ηχογράφηση, το recording.